Μια φιλόλογος από το γυμνάσιο της Καλαμάτας μου έστειλε μια έκθεση μιας κοπέλας στο θέμα των εξετάσεων της Τρίτης Γυμνασίου. Μου λέει, κύριε Λαζόπουλε, σας τη στέλνω, τη διάβασα, σας τη στέλνω. Τον τελευταίο καιρό, το ερώτημα των εξετάσεων ήταν η έκθεση. Τον τελευταίο καιρό η Ελλάδα προβάλλεται με αρνητικό τρόπο από τα διεθνή μέσα μαζικής ενημέρωσης και εσείς ως Έλληνες αισθάνετε εξοργισμένοι και απογοητευμένοι. Θεωρείτε ότι δεν εκτιμάτε η προσφορά της χώρας μας στον παγκόσμιο πολιτισμό? Να γράψετε ένα άρθρο που θα δημοσιευτεί σε μια ξένη εφημερίδα, στο οποίο θα προσπαθήσετε να ανατρέψετε με επιχειρήματα αυτή την αρνητική εικόνα. Και σας παραθέτω, μου λέει, την έκθεση μαθήτριας, η οποία με συγκλώνησε. Έγραψε τα εξής. Τρίτη Γυμνασίου. Εξ αρχής είμαι εκτός θέματος, αλλά δεν με πειράζει. Δεν πρόκειται να δικαιολογηθώ, με ούτε και να σοπάσω. Δεν σκοπεύω να γράψω αυτή την έκθεση, γιατί απλούστατα δεν υπάρχει περίπτωση να πουλήσω τα πιστεύω και τα ιδανικά μου. Η Ελλάδα έχει κερδίσει με το σπαθί της το μίσος που τρέφω για αυτήν, σε σημείο που δεν θεωρώ πως είναι χώρα μου. Δεν φταίει η πολιτική της χώρας για τα χάλια, μα η ίδια η στάση του νέου Έλληνα. Είναι απαθής και απλώς συμβιβάζεται. Μα παράλληλα γίνεται το ίδιο με αυτό που χλευάζει. Ντρέπομαι που είμαι Ελληνίδα και όχι εξαιτίας αυτών που λένε για τη χώρα, αλλά γιατί στην ουσία είναι αλήθεια. Δεν θα είχα κανένα πρόβλημα την υπερασπιστώ, μα ειλικρινά δεν το αξίζει. Εξ αρχής μου κακοφάνηκε η επιλογή αυτού του θέματος, γιατί έμεσα ή μη προσπαθείτε να μας περάσετε αυτή την κλασική αίσθηση της ανάγκης να υπερασπιζόμαστε και να αγαπάμε τη χώρα μας. Ας το κάνουμε, μα όταν έχουμε λόγο. Σχεδόν γελία μου φάνηκε η φράση και εσείς ως Έλληνες αισθάνεστε εξοργισμένοι και απογοητευμένοι. Λοιπόν, δίκιο έχετε, μα εγώ προσωπικά διαφωνώ σε κάτι. Θα έλεγα λοιπόν αντί για αυτό να λέγατε εσείς ως Έλληνες αισθάνεστε εξοργισμένοι και απογοητευμένοι την πατρίδα σας και με τα χάλια που έχει. Σίγουρα ντρέπεστε για αυτή. Τι θα αλλάζετε λοιπόν? Για μένα αυτό θα ήταν αλήθεια. Και όχι αυτά τα ψεύτικα λόγια που προσπαθούν να μας μεταδώσουν το μικρόβιο του Έλληνα που βολεύεται στις καταστάσεις και κοιτά μόνο να δικαιολογείται και νιώθει καλά γιατί έχει γίνει συνήθεια και τρόπο ζωής. Στην ουσία δεν ένιωσε ποτέ του το αντίθετο για να ενοχλείται. Φεύγοντας από εδώ θα μπορούσα να έχω γράψει λόγια δικηγόρου. Να βαθμολογιόμουν και να τελείωνε εκεί. Γιατί έχω δυνατότητα να γράψω άθλια επιχειρήματα τύπου η Ελλάδα έδωσε το φως στον πολιτισμό. Για πείτε μου όμως τη σημασία έχει το παρελθόν, όταν μια πέτρινη καθοριστική γραμμή τα χωρίζει από το μέλλον. Περηφάνεια θα ένιωθε για τους Έλληνες που πολέμησαν για κάποια ιδανικά, έχοντας ήθος και αρχές για τους αρχαίους φιλόσοφους. Μα υπάρχει ένα τεράστιο χάσμα ανάμεσα μας που προκαλεί ντροπή η χρήση αυτών των σπουδαίων ονομάτων προσώπων με σκοπό τον εφησυχασμό για την κατάδια της Ελλάδας. Είναι ντροπή και έσχος. Πολύ πιθανό να μην διαβάσει την έκθεσή μου, έχοντας αντιληφθεί ότι είμαι εκτός θέματος. Αλλά πείτε μου, αυτό είναι πως το σχολείο πλάθουμε προσωπικότητα χαρακτήρα? Άμα δεν ακούτε τη γνώμη μιας εφήβου, απλά και μόνο επειδή είναι ενήμερη και κάποια στιγμή θα υποταχθεί και αυτή στην εντασσόμενη στο γελίο. Ελληνικό κοινωνικό σύνολο, τότε ντρέπομαι. Αν από την άλλη δεν το διαβάσετε, επειδή σας πιέζει ο χρόνος, τότε δεν με νοιάζει καθόλου. Το έγραψα για μένα και για κανέναν άλλον. Φεύγοντας από εδώ, θα γελάει η ψυχή μου που ξεγυμνώνω την αλήθεια και είναι καμάρι για μένα να μην ξεπουλιέμαι για 10 χαζομονάδες που καμία σημασία δεν έχουν. Το βράδυ θα κοιμηθώ 1000 φορές πιο ήσυχα από το αν είχα γράψει αυτή την ψεύτικη έκθεση. Κλείνοντας, θέλω απλά να πω πως για όλα αυτά η Ελλάδα είναι χάλια και δεν πάει μπροστά. Με όλους εσάς τους κλασικοέλληνες, η χώρα πνίγεται στο ψέμα και στην απάτη και απλά και μόνο επειδή δικαιολογείται, συμβάλλεται στην καταστροφή της και τίποτα πια δεν έμεινε να θυμίζει την παλιά καλή Ελλαδίτσα. Τέλος, δεν είμαι αυθάδης. Απλώς λέω αλήθειες που πονάνε και αρνείστε να τις παραδεχτείτε. Εγώ όμως το κάνω και χαίρομαι γι' αυτό. Καλό καλοκαίρι.